Γεια σας παιδιά, σήμερα Τζάμις Unboxing. Όπως βλέπετε Ανάσταση στο νησί Σάμος. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε το βεγγαλικό Tropic. Περιμένω τώρα να χτυπήσουν οι καμπάνες. Σάμο. Άντε. Είμαστε εδώ σε ένα χωράφι, τι είναι, που θα έχει παλιά εδώ σπίτια, πολυκατοικία, παλιά όμως. Τώρα, η καταστροφή έχουν μείνει εδώ κάτι πράγματα. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Μπα, ας το παίζουμε. Ακούτε τον μπαμπά τώρα, μέχρι να γίνει. Χωνόμουν και τράβηξε λίγο πιο πριν. Άντε. 16 βολών, το Balloon Fire. Το έχω ξαναπεί, είναι μια γνωστή εταιρεία. Μια αγαπημένη. Μια μπάλα, Πω, ακούγονται, άμα τα ακούτε. Πω. Τι είναι αυτό ρε. Άντε, πες το. Σε χωράφι. Είναι και κάποιοι φίλοι μου. Έχουνε τέτοιο. Πώς το λένε. Μανεφίστο μάνα. Μεφίστο μάνα. Με φυτίλι. Πω ρε. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Τώρα. Τώρα μπαμπά. Τον Άβο. Τον Άβο. Όπα. Πω. Όλε. Καλό Πάσχα. Καλή Ανάσταση. Φρικολίδα εδώ. Όλε. Με τσιρά. Καλή Ανάσταση! Εδώ είμαι! Βλέπω! Εδώ είμαι! Βλέπω! Όπα. Βίντεο. Όπα ρε. Όπα και εδώ. Όπα, Κώστα, πρόσεχε πίσω. Κώστα, με φύγε. Κώστα, φύγε. Κώστα, σου. Πόρε, είσαι ωραίο παιδιά. Καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση. Στη Σάμο όπως βλέπετε.
Εδώ είναι κάποιοι φίλοι. Δεν ξέρω αν φαίνεται, παιδες. Λογικά φαίνεται. Πω. Βγήκε μια γυναίκα και φώνασε και λέει εδώ τα ρίχνετε. Πω. Παιδιά, το πιο ωραίο. Εδώ κάτι φίλοι μου. Κάποια άλλη φωνάζε μια γυναίκα.